Καταρχάς, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πώς ονομάζεστε? Ελένη Σφουνδούρη. Θα ήθελα να σας ρωτήσω καταρχάς αν έχετε γεννηθεί την περίοδο των γεγονότων. Όχι, είμαι γεννημένη το 1932. Προϊστορική εποχή. Με βάση το πρόγραμμα για τις μαρτυρίες του Δεύτερου Παγκόσμιου Πόλεμου, αν σας είναι εύκολο, θα θέλαμε να μας αφηγηθείτε κάποια ιστορικά δρόμενα για την σφαγή που έγινε εδώ πέρα. Ήμουν 8 χρονών όταν άρχισε ο πόλεμος, όταν κηρύχθηκε το 1940. Περάσαμε 4 χρόνια πολύ δύσκολα. Βέβαια, από ό,τι περάσαμε στην Αθήνα ήταν πιο εύκολα για μας εδώ, δεν ήταν τόση πείνα να πεθαίνει ο κόσμος. Αλλά είχαμε διπλές τρομάρες γιατί ήταν και οι αντάρτες. Εγώ φοβόμουν και όταν έρχονταν οι αντάρτες και όταν έρχονταν οι Γερμανοί. Γιατί όταν ήταν εδώ οι αντάρτες και ρίλαγαν στους δρόμους και έλεγες μου ήρθαν τώρα οι Γερμανοί, τι θα γίνει. Τι θα γινόταν αυτό που έγινε τελικά. Έτσι τα περάσαμε τα χρόνια. Αλλά στο τέλος πάθαμε αυτό που πάθαμε. Έγινε μία μάχη έξω από το χωριό και επέστρεψαν οι Γερμανοί πίσω εξαγριωμένοι και άρχισαν να σκοτώνουν όλον τον κόσμο. Δεν ήμουνα στα σπίτια όλων να ξέρω τι γινόταν, εγώ ξέρω μόνο τι έγινε στο δικό μου το σπίτι. Δεν ήμουνα... Ποιος έβγαινε έξω. Ο πατέρας μου έφευγε να κρυφεί, να φύγει. Όλοι οι άντρες έφευγαν μόλις ακούγονταν οι Γερμανοί. Σχεδόν. Στη γειτονιά δεν ήταν κανένας άντρας άλλος από τον πατέρα μου. Γιατί είχαν βγάλει ανακοινώσεις ότι όποιος δεν είναι στο σπίτι του όταν θα κάνουμε την τιμή να το επισκεφτούμε, να το κάψουμε. Γιατί θα σημαίνει ότι είναι στο βουνό αντάρτες. Και ο μπαμπάς μου παιδί το είχε αγοράσει τότε κοντά το σπίτι μας, όταν ήταν στο μέτωπο, το χρωστούσε ακόμα. Δεν έφευγε ποτέ. Και έπειτα η μαμά μου ήταν με 3 μικρά παιδιά. Εγώ 8, η άλλη αδερφή μου 3, ήταν 6 τώρα, στο 44. Και η πιο μικρή, καλά δεν τη θυμάμαι, ήταν 3 χρονών ήταν όταν το σκότωσαν. Και δεν μας άφηνε η μαμά μου μόνη με εμάς. Δεν έφυγε, αυτό ήταν το λάθος του, αλλά δεν το φανταζόταν πώς θα πάθει αυτό που έπαθε. Ήρθαν το πρωί, έκαναν έρευνες, ψάχναν, άνοιξαν τον μπαούλο της μαμάς μου, της έκλεψαν 2 ωραίες πετσέτες, η φωτογραφική μηχανή μας χάθηκε, το γραμμόφωνο το χαλάσαν, το ψάχναν για το γραμμόφωνο, τα παλιά είναι λίγο σαν λαβύρι είναι προς μέσα, μπορείς να κρύψεις καμιά χειροβομβίδα. Το έχω ακόμη κάτω στο υπόγειο διαλυμένο. Και έφυγαν να πάνε στο στήρι. Στο στήρι τους είχαν στήσει καρτέρια από εκεί οι αντάρτες, έγιναν. Ακούγαμε εδώ, είναι πολύ κοντά το μέρος που γινόταν η μάχη. Ακούγαμε ομοβροτίες, πράγματα που δεν είχα ξανά εγώ, ήμουνα πολύ φοβητσιάρα. Βέβαια ήμουνα και μικρή, αλλά ήμουν και από χαρακτήρας, ήμουνα και είμαι φοβητσιάρα. Ούτε είχα ακούσει πυροβολισμούς πάλι, ούτε τίποτα. Ήμουνα σε κατάσταση αλλοφροσύνης μέσα στο σπίτι, έτρεχα από το ένα δωμάτιο στο άλλο, το σπίτι δεν ήταν αυτό που είναι, εδώ ήταν, αλλά ήταν άλλο σπίτι, ήταν εδώ και πολύ πιο παλιό. Μάλλον ο μπαμπάς μου να μην κάνα έτσι, γιατί τρόμαζα τα μικρά, τα αδέρφια μου που δεν καταλαβαίνανε τι γίνεται, τι πράγμα είναι αυτό. Γυρίσαν, είχαν φέρει, σκοτώναν και το πρωί που ήρθαν στον δρόμο που έρχονταν από τη Λιβαδιά, είχαν σκοτώσει αρκετούς αγρότες, δούλευαν οι καημένοι στα κτήματά τους, ειρηνικές δουλειές. Και είχαν συλλάβει και 12 ομήρους, παλικάρια όλοι. Τους έσαιρναν και αυτούς μαζί τους στο στήρι και επιστρέφοντας εδώ, πρώτα εκτέλεσαν αυτούς στο σχολείο και κακό στο σχολείο το έπρεπε να είχαν αφήσει να φαίνονται τρύπες από τις σφαίρες ακόμα, δεν έπρεπε να τα κλείσουν αυτά. Και έπειτα γυρίζαν στα σπίτια και όποιον βρίσκαν σκοτώναν. Άνθρωπος ήταν και ζώο να ήταν και άλογο να ήταν, οτιδήποτε. Όπως έχω ακούσει κι εγώ από τους άλλους που έπαθαν τα ίδια που έπαθα κι εγώ. Βλέπω έναν Γερμανό
εδώ που είναι τώρα αυτό το σπίτι ακριβώς εδώ, ήταν ένα ερειπωμένο σπίτι κάποιου που έλειπε στην Αμερική από χρόνια και ήταν ένα χάλασμα, το λέγανε έτσι, ένα ερείπιο. Το σπίτι μας ήταν λίγο πιο κάτω, ήταν λίγο πιο μικρό. Και βλέπω από το παράθυρο, όπως είναι η πόρτα τώρα, έναν Γερμανό, να πυροβολεί. Πρώτη φορά είδα και άνθρωπο να πυροβολεί, στον αέρα πυροβόλησε, αλλά εγώ νόμιζα ότι πυροβόλησε μέσα στο σπίτι. Γιατί ήταν ακριβώς απέναντί μου. Μπαμπά, λέω, έρχεται πάνω στο σπίτι. Όμως που να το πω, είχε ανοίξει την πόρτα. Το σπίτι μας είχε 11 πέτρινα σκαλοπάτια. Με 2 δαχτυλιές τα ανέβηκε. Το θηρίο ήταν. Μόλις ανοίγει την πόρτα, πήγε να τον υποδεχτεί ο μπαμπάς μου, νομίζοντας κάτι να του πει, ποιος ήξερε κάτι γαλλικές λεξούλες από το σχολείο που είχε πάει στο σχολείο. Τότε το λέγανε, όχι γυμνάσιο, κάπως αλλιώς το λέγανε παλιά, ξέρω εγώ, δεν το πρόφτασα κι εγώ. Αλλά πού να παίρνει εκείνος από λόγια, αμέσως άρχισε να τον χτυπάει βάρβαρα τον πατέρα μου, να τον σπρώχνει, να τον κλωτσάει. Εγώ δεν είχα μάτια ούτε να βλέπω. Σπρώχνοντάς τον ήταν χώρο που γινόταν εκεί. Μπαίνουμε στο μέσα δωμάτιο που είχαμε το τζάκι και από εκεί ήταν μια κουζίνουλα μας. Σπρώχνοντας, έχει στριμώξει στην κουζίνα, έχει πουλήσει στον τοίχο και τον χτύπαει βάρβαρα. Εγώ ήταν αδύνατο να βλέπω αυτή τη σκηνή, δεν την άντεχα, αλλά και δεν μπορούσα να βγω. Γιατί η πόρτα ήταν κλεισμένη από αυτό το σύμπλεγμα, το τερατώδες που είχε φτιάξει εκείνος. Ανοίγω το παράθυρο, ήταν μπροστά ο νεροχύτης, η κουζίνα, έτσι ασυναίσθητα, από ένστικτο. Εγώ δεν θα ήμουν ικανή να επιδύσω ούτε από το δεύτερο σκαλοπάτι της σκάλας. Δεν ήμουν ένα παιδί αθλητικών επιδόσεων. Αλλά τώρα άνοιξε το παράθυρο και λέω, μπαμπά, να πηδήσω από το παράθυρο. Όχι, μου λέει. Σαν να μου είπε ναι, έδινα μια και πηδάω το παράθυρο, ήταν πολύ ψηλά. Μπορούσα να σπάσω κανένα πόδι, κάτι άλλο, δεν έπαθα τίποτα. Και φεύγω τρέχοντα και πάω στο απέναντι σπίτι μιας γειτόνισσας. Είναι τώρα καινούργιο το σπίτι αυτό. Και εκεί μέσα έτρεχα με τον ίδιο τρόπο. Σαν τρελή, γιατί βλέποντας από το παράθυρο να πυροβολεί, δεν μπορούσα να βλέπω παράθυρα. Έβλεπα να μπαίνουν σφαίρες από τα παράθυρα. Είχαν μια καταπακτή το σπίτι τους, την ανοίγω και αυτή και πηδάω και από εκεί κάτω στο υπόγειο. Εκεί χτύπησα όμως άσχημα. Χτύπησε στο αριστερό πλευρό. Πόνεσα, έμεινα έτσι λίγο αναίσθητη, με συνέφερε στην νοικοκυρά. Και ήταν κι άλλες κοπέλες εκεί, δεν ήταν κανένας άντρας. Ήταν η νοικοκυρά με τα παιδιά της, ένα παιδί 2 χρόνια πιο μεγάλο από μένα, μία κόρη της πιο μικρή, άλλη κοπέλα, είναι 90 χρονών, ζει ακόμα τώρα, έχουμε έτσι φιλία πολύ. Και μείναμε κάτω όλοι τα παιδιά, μαζευτήκαμε όλοι μαζί και ήρθε και μια άλλη κοπέλα από κάπου αλλού κυνηγημένη κι αυτή. Και επειδή εγώ έκλαιγα και έκανα φασαρία, δεν ήμουν καθόλου με τα καλά μου. Τρελαμένη ήμουν εγώ. Και μου κουμπανάει ένα χαστούκι που δεν είχα φάει ποτέ στη ζωή μου, τέτοιο χαστούκι που το είχε ξαναέφερε. Αλλά ύστερα από το χαστούκι και από το χτύπημα μαζεύτηκα μαζί με τα άλλα παιδιά σε μια γωνία και καθόμαστε γεμάτοι φόβο και ακούγαμε έξω. Γαζώναν τα πολυβόλα. Κάποια στιγμή ανοίγει η πόρτα και μπαίνουν και σε εμάς 2 Γερμανοί. Ένας μπήκε μέσα και όλος καθόταν στην πόρτα και μας σημάδευε με το πιστόλι, με μικρό όπλο. Ο άλλος μέσα κλώτσαγε ότι έβρισκε τι έχει ο κόσμος στις αποθήκες του, πινακέδες, τσουρβάλια, ξέρω. Εγώ κάθε κλωτσιά που έδινα μου φρύματα την έδινε στο στήθος μου. Αλλά τώρα δεν μίλαγα, είχα ησυχάσει. Μετά το χαστούκι ένα βελακίχα. Και αυτός που ήταν στην πόρτα μας έδωσε να καταλάβουμε και με νοήματα και με λόγια που δεν καταλαβαίναμε ότι έξω σκοτώνουν. Να προσέχουν να μην βγούμε έξω. Μας έκλεισε την πόρτα και φύγανε. Και έτσι γλίτωσα.